Πρέπει να προλάβω να πάω τουαλέτα πριν τα παθήματα. Η Μπέλα έχει πολυτελή τουαλέτα. Φυσικά, έχω χαρτί υγείας από πολύτιμους λίθους. Εγώ έχω από δολάρια. Τέλειο στυλ. Εδώ, κοιτάξτε. Ωραία. Κι εγώ... είναι χαρτί υγείας με κάτι βλένα πάνω. Τι αηδία. Όχι, δεν μου αρέσει καθόλου. Όχι, θα το πετάξω. Τι είναι αυτός ο ήχος? Η τουαλέτα μου πρόκειται να εκραγεί. Όχι, η τουαλέτα είναι γεμάτη με αυτή τη βρώμικη βλένα και αφρό. Χάλια, πρέπει να φύγω. Δεν θα φύγεις πουθενά. Μείνει εκεί, φτωχούλα. Ωραίο πράγκ. Ανοίξτε, κορίτσια, αφήστε με έξω. Όχι, κορίτσια, φοβάμαι. Τώρα ας βγάλουμε βίντεο. Ποια είναι αυτή? Βρωμάει. Τι βρωμιά. Πώς να καθαριστώ? Μπλιάχ. Έχει πολύ πλάκα. Τι κάνετε εδώ, αλήτησες? Σταματήστε! Αμέσως πλύντε την τουαλέτα. Αυτή η ακαστασία είναι δικό σας έργο. Άρα και εσείς θα την καθαρίσετε. Θα κάνω εμετό. Μπέλα, πλύνε καλύτερα. Δεν θέλω να μας αναγκάσουν να ξανακαθαρίσουμε. Αχ, τι αηδία. Προσπαθώ. Δεν είμαι καλά. Θέλω να κάνω εμετό. Σας κοιτάω, πλύντε καλύτερα και μην αργήσετε στο μάθημα. Λοιπόν, αυτή τη φορά πρέπει να φτιάξετε το τέλειο ντύσιμο για την κούκλα. Ναι, λατρεύω τέτοιες ασκήσεις. Έχω μια κούκλα τόσο όμορφη και μερικά φύλλα χρωματιστό χαρτί με νήμα. Ωραία! Και εσείς τι έχετε, κορίτσια? Η κούκλα μου έχει το δικό της τραπέζι με καλλυντικά. Μπέλα, πόσο λαμπερά είναι όλα. Βέβαια, είναι χρυσός. Λάμπει υπέροχα. Η κούκλα μου έχει μόνο την πιο ακριβή χρυσή χτένα. Αλλά δεν μου αρέσει. Τα μαλλιά, χάλια. Η πυρέτη, κάνε κάτι. Φυσικά, θα λιώσω έναν από τους χρυσούς λίθους. Θα πάρει λίγο χρόνο αν χρησιμοποιήσω φλόγιστρο. Ορίστε, κοιτάξτε, το υγρό χρυσάφι είναι έτοιμο. Αλήθεια, θα βοτήξω την κούκλα στο λιωμένο χρυσάφι. Βγαίνει τέλεια. Τώρα έχει χρυσό χτένισμα. Πολύ όμορφα. Τι ωραία. Εντάξει, κι εγώ πρέπει να κάνω δουλειά. Θα βρω μια χτένα. Αυτό όχι. Ναι, να η χτένα. Χτενίζω την κούκλα μου. Πρέπει να κάνω μεγάλη προσπάθεια. Αλλά τι βλένα είναι. Έκανα χειρότερα. Τα κορίτσια πάλι γελάνε μαζί μου. Τι να κάνω, πρέπει να το διορθώσω. Ξέρω. Χρειάζομαι ψαλίδι. Θα σου κάνω ωραίο χτένισμα. Πρέπει να κόψω τα μαλλιά σου. Λοιπόν, λίγο ακόμα. Έτοιμο. Τώρα θα πάρω νήμα και κόλλα. Κοιτάξτε, κομπλέ, μου αρέσει πολύ. Μαλακά και όμορφα μαλλιά. Σούπερ. Κορίτσια, εσείς τι κάνετε, με ζηλεύετε? Σιγά τώρα, η δικιά μου κούκλα θα έχει και αυτή όμορφα μαλλιά. Πρώτα θα τη χτενίσω. Τέλεια, τώρα θα βάλω χρωματιστές τούφες. Προσεκτικά τις βάζω εδώ και εδώ. Τι ομορφιά. Δεν είναι το τέλος. Τώρα θα κάνω όμορφες μπούκλες. Σούπερ. Τελείωσα με τα μαλλιά. Τώρα πάμε να βρούμε ωραίο φόρεμα. Λοιπόν, αυτό. Τι λέτε? Όχι, δεν κάνει.
Ας δοκιμάσουμε άλλο. Ούτε αυτό, ούτε αυτό. Ναι, αυτό είναι τέλειο. Η κούκλα μου τώρα είναι πανέμορφη. Αυτό φαίνεται πολύ απλό. Χρειάζομαι στη λίστα. Να και εσύ. Έβρες αμέσως το τέλειο φόρεμα για την κούκλα μου. Πανεύκολο. Θα σκεφτώ κάτι τώρα. Τέλειο χρυσό ύφασμα και θα ράψω φόρεμα στα μέτρα της. Θα είναι πρωτότυπο. Κάντε λίγο υπομονή. Λοιπόν, ορίστε η κούκλα σας με το τέλειο φόρεμα και στέμμα. Φαίνεται πανέμορφο. Wow, τι ωραίο ντύσιμο. Τι να κάνω εγώ για την κούκλα μου? Έχω μια ιδέα. Έχω πολλά χρωματιστά χαρτιά. Θα κολλήσω πολύχρωμα χαρτιά πάνω της. Το μυστικό είναι να βάλω πολλά διαφορετικά κομμάτια. Κοιτάξτε, αυτό το φόρεμα είναι φτιαγμένο μόνο για τη δική μου κούκλα. Δεν υπάρχει άλλο ίδιο. Τελειώσατε. Δείξτε μου τις κούκλες σας τώρα. Θα τις βαθμολογήσω. Πρώτα η Μπέλα. Wow, τι ωραίο περπάτημα έχει η κούκλα και το φόρεμα λάμπει. Βάζω άριστα. Το ξέρα πως θα το εκτιμήσετε. Τώρα η κούκλα της Λιβ, το φόρεμα λάμπει όμορφα. Μου αρέσει η ιδέα. Άριστα. Ο πρώτος μου άριστος βαθμός. Ο μπαμπάς και η μαμά θα χαρούν πολύ. Wow, αυτό το φόρεμα φαίνεται μοντέρνο και τολμηρό. Ωραίο περπάτημα. Τι γίνεται όμως? Σταματήστε να τη βρέχετε, κορίτσια. Φτάνει πια. Θα καταστρέψετε το φόρεμα. Τώρα φαίνεται χειρότερα, Τζες. Παίρνεις καλό βαθμό, αλλά όχι άριστα. Μα πώς? Προσπάθησα πολύ. Είστε κακίες. Έχω ένα νόστιμο μπέργκερ για μεσημεριανό. Το έφτιαξε ο προσωπικός μας μάγειρας. Θέλω να δοκιμάσω. Τι? Ναι, έχω σετ με ρολάκια σούσι. Φανταστικό. Τέλειο. Και η φτωχή Τζες δεν έχει τίποτα. Για να δούμε τι μου έδωσαν οι γονείς μου. 2 κομμάτια ψωμί με μούχλα. Και οι φίλες μου οι κατσαρίδες είναι εδώ. Γεια σας. Θα δοκιμάσω. Πεινάω πολύ. Τι είναι αυτό? Κατσαρίδα. Τι αηδία. Τι νοστιμιά. Μου αρέσουν. Όχι, κατσαρίδα. Βγάλτε την, βγάλτε την. Ναι. Έπιασε τώρα όλο το φαγητό του είναι δικό μου. Τι ωραία. Καλή όρεξη σε μένα. Νόστιμο, πολύ ωραίο. Και το μπέργκερ είναι τέλειο. Τόσο ζουμερό. Ευχαριστώ μικρές μου φιλενάδες. Είστε οι καλύτερες. Λοιπόν, κορίτσια, ποια θα ανοίξει πρώτη? Ας το κάνουμε μαζί. Wow, τι είναι αυτό, πίτσα? Η Έμα πήρε μια φθηνή εκδοχή του αγαπημένου πιάτου όλων μας. Πώς σου φαίνεται αυτή η πίτσα? Πολύ νόστιμη, Μαρή. Πω, τι είναι αυτό? Premium πίτσα. Μη λιποθυμήσεις. Όλα καλά. Τέλεια. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά σε αυτή την ομορφιά. Πω, είναι πίτσα με μύδια. Είναι τόσο ακριβή. Αλλά η μία δεν τα βρίσκει καθόλου ωραία τα μύδια. Να φύγει αυτό που δεν θέλει. Πρόσεχε! Τώρα θα δοκιμάσεις την πίτσα, Τι λες, Μία? Είναι αηδία. Θέλω να πλύνω το στόμα μου. Έχω μια ιδέα. Η Μία παίρνει ένα πιρούνι και μαχαίρι και κόβει την κρούστα. Μπας και της αρέσει. Οι κρούστες εντυπωσίασαν τη Μία πιο πολύ. Yes. Wow, καλή όρεξη. Είναι πολύ νόστιμα. Μαρή, είναι η σειρά σου. Okay. Η αγαπημένη μου πίτσα. Ναι, μοναδική γεύση. Όχι, σταμάτα! Θέλεις την κρούστα? Εντάξει. Τι περίεργη που είναι. Εντάξει, έχω άλλες ζουμερές φέτες πίτσας εδώ. Με τι να ξεκινήσω? Θα φάω και τις δύο ταυτόχρονα.
Και 3. Και το τελευταίο κομμάτι. Τη λιχουδιά. Έμα, η σειρά σου. Η Έμα δεν είναι ενθουσιασμένη με την παγωμένη πίτσα. Πρέπει να τη ζεστάνεις, όχι να τη χτυπάς. Έλα, Έμα, σκέψου. Τι γίνεται? Ο προσωπικός σεφ της Έμας θα της φτιάξει αυτή την πίτσα. Θα ψήσει την πίτσα της σε αυτή τη σιξ χάρα. Πόσο υπέροχο είναι να έχεις το δικό σου σεφ. Ωραία ιδέα. Τι να πω, η πλούσια ζωή έχει πολλά πλεονεκτήματα. Η πίτσα της Έμας είναι έτοιμη. Φαίνεται πολύ καλή. Η Έμα σαν αληθινή κυρία ακολουθεί όλους τους κανόνες εθιμοτυπίας. Ο σεφ σερβίρει την πίτσα. Είναι πραγματικός χρυσός. Τόσο όμορφο και σίγουρα είναι νόστιμο. Έλα, Έμα, δοκίμασέ την πίτσα. Τη ζουμερό κομμάτι. Φαίνεται ότι ένα πιάτο που φαίνεται όμορφο δεν έχει πάντα καλή γεύση. Η Μαρία ανυπομονεί να δει το πιάτο της. Είναι μακαρόνια. Δεν φαίνονται πολύ άσχημα. Η μία θα τρώγε ευχαρίστως. Λοιπόν, Μαρή, δοκίμασε. Βάζει λίγα μακαρόνια στο πυρούνι. Τα μασάει καλά. Η Μαρή δεν εκτίμησε τη γεύση αυτού του πιάτου. Φυσικά, γιατί κάθε μακαρονάδα θέλει κάποια σάλτσα. Γιατί είναι καλύτερο από το κέτσαπ. Όσο περισσότερο κέτσαπ, τόσο το καλύτερο. Για την Έμα, συνηθισμένη στην πολυτέλεια, το κέτσαπ δεν είναι αρκετά εκλεπτισμένο. Πρόσεχε, η μία κοιτάει το πιάτο σου. Τώρα μπορείς να το δοκιμάσεις. Πεντανόστιμο! Η Έμα συχαίνεται όταν βλέπει τα μακαρόνια της Μαρή. Πολύ νόστιμα! Μαμά μου! Μία, σε περιμένει το δικό σου πιάτο! Για να δούμε... Πω, τι είναι αυτό! Μαύρα μακαρόνια με θαλασσινά! Φαίνεται τέλεια! Αλλά ξέρουμε ότι η μία δεν είναι φανατική με τα θαλασσινά. Η Έμα θέλει πολύ να πάρει αυτό το πιάτο. Λοιπόν, Έμα, κοίτα τι έχεις εσύ! Wow! Πήρε στιγμιαία noodles! Η μαύρη μακαρονάδα θαλασσινών θα τέριαξε πιο πολύ στην Έμα. Σκέψου κάτι! Έμα, πρέπει να σώσεις την κατάσταση! Φυσικά! Ένα άλλο πλεονέκτημα για να είσαι πλούσια είναι τα χρήματα. Μία, πώς σου φαίνεται αυτή η συμφωνία? Wow! Προφανώς τα noodles της άρεσαν πιο πολύ από τα χρήματα. Λοιπόν, τώρα όλες είναι ευχαριστημένες. Η Έμα μπορεί να απολαύσει την αγαπημένη της μακαρονάδα με θαλασσινά. Και η μία τρώει με χαρά τα noodles της. Και η Μαρή? Η Μαρή πήρε τα λεφτά. Τι να πω, μια επιτυχημένη συμφωνία. Φαίνεται η Έμα έχει αποκτήσει αυτοπεποίθηση και θέλει να ανοίξει πρώτη το πιάτο της. Για να δούμε. Τι είναι αυτό, στιγμιαίος καφές? Η Έμα βλέπει κάτι τέτοιο για πρώτη φορά. Σίγουρα χρειάζεται βοήθεια με αυτό το φακελάκι. Η μία θα μοιραστεί την εμπειρία της. Λοιπόν, θέλεις και ένα ποτήρι. Θα στα δείξω όλα. Ανοίγεις το φακελάκι, ρίχνεις το περιεχόμενο στο ζεστό νερό, ανακατεύεις. Αυτό είναι. Τι άρωμα! Είναι ο αγαπημένος μου καφές. Πάρ' τον! Το ρόφημά σου είναι έτοιμο, Έμα. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις. Πρώτη γουλιά και... Δεν της αρέσει καθόλου αυτός ο καφές. Η πριγκίπισσά μας δεν έχει συνηθίσει σε τέτοιου είδους καφέ. Συγγνώμη, θα πρέπει να τελειώσεις αυτό το ρόφημα. Είναι οι κανόνες του challenge. Αλλά οι κανόνες είναι φτιαγμένοι για να παρεβιάζονται, έτσι δεν είναι? Γεια σου! Πού να το... έτσι. Ποιον χαιρέτησε? Το τελείωσα, τώρα εσείς. Wow, είναι καπουτσίνο Starbucks, το αγαπημένο μου. Ανυπομονώ να δοκιμάσω. Αχ, τι πλούσια γεύση. Θα μπορούσα να πιω άλλα 5 τέτοια. Wow, έχει μείνει λίγο αφρό. Μία, ο καφές σου σε περιμένει. Τι υπέροχη μερίδα καφέ. Όλα είναι χρυσά και εξαίσια. Μία, ελπίζω να μπορέσεις να το απολαύσεις. Μία, πού είναι η τρόπη σου? Οχ. Πώς βρέθηκε αυτό στο τραπέζι της Μαρή? Τι φρίκι! Δεν το έκανα επίτηδες. Μία, ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις αυτή τη λαχταριστή σοκολάτα. Τι τελικό
κάτι κρέμα έχει μέσα. Τι είναι αυτό, κανέλα? Ωχ, μην τον παρακάνεις, Μία. Εντάξει, τι έχει μετά? Καφές! Νόστιμος! Μάλλον ένας τέτοιος χρυσός καφές κάνει τα δόντια χρυσά. Τι είναι αυτό? Ένα ποτήρι νερό? Το νερό είναι πάντα ωραίο. Σερβίρεται με τον καφέ, αλλά όχι για να ξεπλύνεις το στόμα σου. Βέβαια, μπορείς να το κάνεις και αυτό. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Μπέργκερ! Wow, η Μαρή πήρε ένα φτηνό μπέργκερ. Τι ζουμερό μπέργκερ πήρε η Μία. Και τι είναι αυτό? Χρυσό μπέργκερ για το χρυσό κορίτσι μας. Η Έμα είναι ενθουσιασμένη και η Μία πεινάει πολύ. Μπροστά της έχει ένα τόσο ωραίο μπέργκερ. Μπορείς να την καταλάβεις, Τρώει σαν γουρούνι. Η Μία κατάφερε το μπέργκερ της τόσο γρήγορα. Οχ! Ναι, όπως λένε, μην το κρατάς μέσα σου. Και στο τέλος, λίγα λαχανικά. Δεν είναι το δυνατό σου σημείο η τρόπη, Μία. Εντάξει, τώρα είναι η σειρά της Μαρή. Έλα, αυτό το μπέργκερ είναι χάλια. Βέβαια! Το κέτσαπ και η μουστάρδα δεν απέτυχαν ποτέ. Σωστά, ας προσθέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα. Και θα δοκιμάσω τώρα. Wow, είναι τελείως άλλο πράγμα. Τόσο νόστιμο να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Τι λέει? Είναι το καλύτερο μπέργκερ στη ζωή μου. Έμα, φάε εσύ. Η Έμα είναι έτοιμη να δοκιμάσει το χρυσό μπέργκερ. Κάτι όμως λείπει. Φυσικά, ο υπηρέτης θα φέρει ό,τι χρειάζεσαι. Τα μπέργκερ τρώγονται με γάντια και το χρυσό μπέργκερ με τα χρυσά γάντια. Wow! Τώρα μπορείς να δοκιμάσεις το χρυσό σου μπέργκερ. Τι υπέροχη γεύση! Ναι, αυτό το χρυσό μπέργκερ αξίζει να βρίσκεται στο μενού της Έμας. Και εσείς, κορίτσια, συνεχίστε να ζηλεύετε. Τα γάντια έχουν κάνει τη δουλειά τους. Για την Έμα είναι σκουπίδι, αλλά για τα κορίτσια φαίνεται σαν θησαυρός. Κορίτσια, πάμε μαζί. 3, 2, 1. Μία δεν είναι δίκιο. Ένα ντόνατ. Φαίνεται αρκετά απλό. Αλλά μερικές φορές το πιο απλό φαγητό είναι το πιο νόστιμο. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσει το ντόνατ. Wow, άρεσε πολύ στη Μία ή μήπως απλά πεινάει. Τέλος πάντων, το ντόνατ της Μίας τελείωσε. Ποια είναι η επόμενη, λοιπόν? Έμα, έλα. Εντάξει, για να δούμε. Περίμενε λίγο. Υπηρέτη! Γιατί αργείς? Σε ευχαριστώ, μπορείς να φας. Οι χρυσές μας συσκευές είναι εδώ. Θα δοκιμάσω. Θα κόψω ένα κομμάτι, έτσι. Wow! Είναι τόσο νόστιμο. Τι υπέροχη κρέμα, τη γλάσσα. Σούπερ! Δεν μπορώ να σταματήσω. Ας βγάλουμε μια φωτογραφία αυτής της πριγκίπισσας. Μαμ, τι ήταν αυτό? Δεν είναι δίκιο. Μαρή, άνοιξε το πιάτο σου. Πω, τι πολυτελές χρυσό ντόνατ. Είναι χρυσό ολόγυρα. Τόσο νόστιμο. Είναι η περίπτωση που το πιάτο είναι πολύ όμορφο και πολύ νόστιμο. Wow, το ντόνατ εξαφανίστηκε στο στόμα της Μαρή. Συνήθως οι άνθρωποι προσπαθούν να παρατείνουν την ευχαρίστηση, όχι αυτή τη φορά. Τι αδεία είναι αυτή! Τι φρίκι! Γιατί φωνάζεις έτσι? Είναι παρεξήγηση! Θα προσπαθήσω να το αγγίξω με το δάχτυλό μου, όχι! Αηδία! Σερβιτόρε! Τι θέλετε? Φάε αυτό! Δεν θέλει! Θα σου δώσω χρήματα! Όχι, δεν θα το κάνω δεσποινής. Ακόμα και τα χρήματα δεν βοήθησαν! Άκου, ομορφιά! Θα το φάω εγώ και θα πάρω τα λεφτά!
Εντάξει. Έλα εδώ. Είναι και νόστιμο. Εντάξει, πάρε. Παίρνω αυτό. Μόνο έναν λογαριασμό. Εντάξει. Try this. Λοιπόν, το ανοίγω. Wow, είναι τόσο όμορφη. Θα δοκιμάσω την τσίχλα μου. Πολύ νόστιμη. Θα κάνω μια μικρή φούσκα. Μισό λεπτό. Wow, κοίτα, λάμπει η γλώσσα μου. Wow. Χέρια, είναι δικό μου. Οκ, θα τελειώσω τη δική μου τσίχλα. Delicious. Νόστιμη είναι. Η φούσκα θα γίνει μεγαλύτερη τώρα. Wow, τα χείλη μου γυαλίζουν. Τώρα εσύ, Μάικ. Εντάξει λοιπόν, είμαι έτοιμος. Πολύ καλύτερα με γυαλιά. Γυαλιά, βρε τα κορίτσια. Εντάξει, πάμε. Γιατί μικρή φούσκα, Εντάξει, συνεχίζω να μασάω. Τώρα θα κάνω τεράστια φούσκα. Λοιπόν, πάμε. Wow, τεράστια. Κοίτα, Μπρίτνι. Wow. Τι ωραίο αποτέλεσμα. Τι είναι αυτό? Δεν φαίνεται πολύ καλό. Κι εγώ έχω μια τούρτα όχι καλή στην εμφάνιση. Καμπανάκι. Εντάξει, θα χτυπήσω. Wow! Είναι για μένα. Είναι μια τούρτα για βασιλιά. Και ένα κουταλάκι. Ευχαριστώ, Μάντι, προχώρα. Δεν είναι δίκιο. Εντάξει, θα πάρω ένα κουτάλι και θα ξεκινήσω από τη μέση. Δεν είναι κακό. Η τούρτα είναι νόστιμη. Πολύ ωραία. Ναι, μου αρέσει. Delicious. Δεν έπρεπε να στεναχωρηθώ. Ήταν ωραία η τούρτα. Τι? Έντομο? Ήταν στην τούρτα. Όχι. Και την έτρωγα. Θα σας δηλητηριάσω καθάρματα. Εντάξει. Ηρέμησα. Έλα, Μπρίτνι. Λοιπόν, από πού να αρχίσω? Θα πάρω βοήθεια τώρα. Γεια σας, χρειάζομαι βοήθεια. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Εγώ σου πληρώνω. Και εσύ μου κάνεις κάτι πιο θεαματικό από την τούρτα του Μάικ. Αποδεκτό, κατανοητό. Μισό λεπτό. Έτοιμο. Ορίστε η τούρτα σας. Τι ωραίο, τι όμορφο ουράνιο τόξο, ποπό. Wow! Ό,τι καλύτερο στην πριγκίπισσα. Θα κόψω τα πιο λαχταριστά κομμάτια και θα το δοκιμάσω. Φοβερό! Λεπτά μακαρούντς και βρόσιμο ουράνιο τόξο. Delicious. Ναι! Λοιπόν, μπορώ εγώ τώρα. Επιτέλους. Λοιπόν, στέμα. Μη βρόσιμο. Κορίτσια, πιάτο θέλει? Ορίστε. Έχουν τρελαθεί τελείως. Λοιπόν, θα φάω την τούρτα μου. Πόσο νόστιμη. Θέλω κι άλλο. Θα τη φάω όλη. Πω, απλά τέλειο. Δεν θα κόψω καν την τούρτα. Τα χέρια μου λειτουργούν μια χαρά. Πολύ νόστιμο. Έχω το στέμα. Ο Μάικ τρώει άσχημα. Έχω χορτάσει, αλλά θέλω να την τελειώσω. Όχι, πέφτω. Ζει? Νομίζω ναι.
Τι είναι αυτό? Μπλιάχ, και τα κορίτσια έχουν κάτι καλύτερο. Πολλά γλυκάκια. Κι εγώ έχω αληθινό χρυσό ζελέ. Μάικ, βιάσου και φάε αυτά τα χάλια, μου χαλάει την όρεξη. Δεν θέλω. Φαίνεται διαστικό. Wow, αλλά είναι νόστιμο. Πολύ ωραίο πράγμα. Κρίμα που είναι τόσο λίγο. Θα γλύψω το πιάτο. Τέλος, έλα Μάντι. Εντάξει, με μεγάλη χαρά. Τι όμορφο ζελέ με Skittles, λαχταριστό. Τι? Ουράνιο τόξο στο χέρι μου? Ενδιαφέρον. Τι θα γίνει μετά? Για να δούμε. Πω, είμαι πολύχρωμη. Ωραία. Τι είναι αυτό? Χάλια, ουφ. Τελείωσε, δεν θα σε αγγίξω. Προσωρινή επίδραση. Βρίτνη, έλα. Λοιπόν, ανοίγω το καπάκι και το βγάζω. Είναι θεϊκό. Delicious. Περίμενε. Κάτι δεν πάει καλά. Χρυσό κολλιέ. Wow. Εντάξει, δοκιμάζω κι άλλο. Τι άλλο? Καρφίτσα. Δάχτυλίδι. Και διάδημα. Θα το βάλω αμέσως. Wow, πω. Είμαι μια βασίλισσα. Είμαι πανέμορφη. Τι? Θέλω κι εγώ τέτοια κοσμήματα. Και έχω μια ιδέα. Τι συμβαίνει? Ούψ, άβολο έγινε. Τα μαλλιά μου, βοήθεια! Πάρε πίσω τα μαλλιά σου, δεν τα χρειάζομαι. Τι αηδία. Και ο Μάικ? Kinder έκπληξη. Τη λατρεύω. Wow, κοίτα εκεί. Πόση Kinder σοκολάτα έχω. Σούπερ. Μάντι, κοίτα τι θα φας. Μη γελάτε. Πώς θα φάω λιωμένη σοκολάτα στο περιτύλιγμα? Μπλιάχ, θα κάνω εμετό. Θα προσπαθήσω να την ανοίξω. Είναι νόστιμη. Θα τη γλύψα. Τι αηδία. Ιδέα. Θα τραβήξω βίντεο και θα δημοσιεύσω αυτή τη βρωμιάρα στο TikTok. Τι συμβαίνει? Έχεις ξεφύγει τελείως. Μάικ, φάε. Με μεγάλη χαρά. Πετάω το περιτύλιγμα. Νόστιμο. Όχι, μου έπεσε. Το αυγό έσπασε, αλλά αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Θα φάω όλα τα κομματάκια. Και τώρα θα βλέπω τι έκπληξη έχω. Αυτοκίνητο! Τι ωραίο! Μπορώ να παίξω με αυτό! Το αγόρι δεν έχει μεγαλώσει ακόμα. Τι? Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Λοιπόν, ξεκινάω με τις σοκολάτες μου. Θα ξεκινήσω, αν και όχι. Σερβιτόρε! Ελάτε εδώ! Ακούω, Δεσποινής. Σοκολάτες στο στόμα μου, παρακαλώ. Βέβαια! Να τη βγάλω από το περιτύλιγμα. Ανοίξτε το στόμα σας. Καταπληκτικό. Delicious. Κι άλλο. Εντάξει. Να η σοκολάτα. Και μια άλλη έρχεται. Μα τι κάνεις, έλα. Νόστιμο. Θα δεις τώρα. Τι? Έχετε κάτι εδώ. Τι κακιά που είναι. Άκου, ας κλέψουμε λίγα.
Πάμε! Οχ, αυτό πονάει. Απαγορεύεται η είσοδος για εσάς. Ναι, έχουμε κλειστό πάρτι κι άλλο. Πάλι, σας είπα. Wow, φαίνεται νόστιμο. Τι έχεις εσύ, Μάικ? Είναι κοκακόλα, είμαι τυχερός. Οχ, φαίνεται ότι πήρα ένα σούπερ ξινό ζελέ. Oh my god. Μπεϊμπαμπλόμ, του θεμπλόμ. Κέρδισα, που σημαίνει ότι θα δοκιμάσω πρώτος. Λατρεύω την κοκακόλα, αλλά δεν έχω δοκιμάσει ποτέ ζελέ με αυτή τη γεύση. Wow, μου αρέσει. Είναι καταπληκτικό, κορίτσια. Δεν μπορώ να σταματήσω. Κρίμα που τελείωσε τόσο γρήγορα. Οχ, το χέρι μου έχει κολλήσει στο μπουκάλι. Μα τι γίνεται, έλαξε κόλλα. Μα τι να κάνω. Είμαι καλά, όλα καλά. Έγινε. Και δεν το ήλπιζα καν. Τώρα είναι η σειρά σου, Νικόλ. Λοιπόν, θα δοκιμάσω. Μαμ. Ξινό. Ωχ, πόσο άβολο ήταν. Τώρα η Τζέιν. Τέλεια! Μου τρέχουν τα σάλια. Κοίτα πόσο γυαλιστερό είναι το ζελέ. Α, και η γεύση τέλεια. Α, τι ήχος είναι αυτός? Μέλισσες, πετάξτε μακριά από εδώ, δεν πρέπει να είστε εδώ. Πρέπει να χρησιμοποιήσω ένα ειδικό προϊόν. Έφυγαν. Μπράβο σου, Τζιν. Σας ευχαριστώ. Τώρα κανείς δεν θα με εμποδίσει να απολαύσω αυτό το καταπληκτικό ζελέ μελιού. Τι τέλειο. Πολύ ωραία. Τι θέλεις? Τζιν, δεν θέλουμε να σε στεναχωρήσουμε, αλλά καλύτερα να γυρίσεις. Μάνα μου. Παιδιά, ζαλίζομαι. Όχι, μέλισσες, δώστε μου πίσω το μέλι μου. Κοίτα, πήρα pop candy. Και εγώ έχω ζελέ με γεύση παγωτό. Τέλεια. Εγώ δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένη, γιατί έχω καυτερές πιπεριές. Εντάξει, αφού όλοι φοβούνται, θα ξεκινήσω. Λοιπόν, φαίνεται ωραίο και νόστιμο. Αυτό το pop candy κάνει πάρτι με πυροτεχνήματα στο στόμα μου. Αστείο. Πόσο θα ήθελα να μην τελειώσει ποτέ αυτό το ζελέ. Μπορούμε να αλλάξουμε. Είναι αργά. Νομίζω το παράκανα. Wow, τι ομορφιά. Ναι, πανέμορφο. Ποιος είναι ο επόμενος? Θα είμαι εγώ. Αυτό το ζελέ θυμίζει παγωτό στο χρώμα, μόνο που είναι πολύ πιο ωραίο και 2 φορές πιο νόστιμο. Νομ! Θέλετε ένα αστείο? Τώρα είμαι η πριγκίπισσα Έλσα. Θες να αλλάξουμε? Συγγνώμη, Νικόλ, δεν θα άλλαζα το ζελέ μου με τίποτα, γιατί είναι απίστευτα νόστιμο, αλλά νομίζω ότι κρυώνω. Όχι. Τζιν, είσαι καλά? Μάνα μου έχει παγώσει τελείως. Πρέπει πηγώντας να τη ξεπαγώσω. Νικόλ, σε ευχαριστώ πολύ. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Μπράβο! Εδώ είμαι. Κάντε χώρο, έχω ένα πυροσβεστικό. Σταμάτα! Δεν χρειάζεται! Εντάξει, ποιος είναι επόμενος? Μόνο εσύ έχεις μείνει, Νικόλ. Ναι. Θεέ μου, τόσες πολλές πιπεριές και είναι όλες καυτερές και πολύ δυνατές. Δεν θέλω να το φάω καθόλου. Εντάξει, μια μπουκιά και αυτό είναι. Φοβάμαι, μου σηκώνεται η τρίχα. Θα γίνει έκρηξη. Πρέπει να προλάβω να πάω στην κοντινότερη πισίνα. Ναι! Τι ανακούφιση. Τώρα είμαι καλά. Ζελέ
ζελέ με ψάρι. Όχι! Και εγώ έχω μάτια ζελεδάκια. Τι πιο ωραίο από το ζελέ με Skittles. Τι τύχη! Α, και ο Μάικ είναι τυχερός. Αλλά η Τζέιν θα περάσει πολύ δύσκολα. Μην κλαις, όμορφη, τα δάκρυα δεν θα βοηθήσουν. Θα το καταφέρεις. Πιστεύω σε σένα. Όχι, τι τεράστιο βάζο. Είναι ένα κάνιστρο. Πρέπει όντως να φάω αυτό το τρομερό ζελέ. Χάλια. Ναι, τι εφιάλτης, δεν έχω δει τίποτα χειρότερο στη ζωή μου. Είναι αηδία. Δεν μπορώ άλλο, Μάικ, ξεκίνα. Επιτέλους, νόμιζα ότι δεν θα μου το προσφέρεις. Δεν δουλεύει. Εντάξει, έχω μια καλύτερη ιδέα. Άντε πάλι, τι γίνεται, και έτσι. Το κεφάλι μου. Το κατάφερα. Τι δυνατός που είμαι. Τι απόλαυση. Θέλω κι εγώ. Καλύτερα δοκίμασε το ζελέ σου. Όπως λες. Υπέροχο. Είναι καταπληκτικό. Α, τέλειο. Yummy. Ω, τι μου συμβαίνει. Είμαι μόνο εγώ ή το δέρμα μου γίνεται ουράνιο τόξο. Παιδιά, το βλέπετε κι εσείς. Wow. Σούπερ, ας το δοκιμάσουμε κι εμείς. Θέλω να γίνω κι εγώ ουράνιο τόξο. Πεντανόστιμο. Σούπερ. Ζελέ με μπρόκολο, πλάκα μου κάνετε. Μπλιάχ. Κι εγώ έχω φάντα, σούπερ. Wow, μαρσμέλο. Τι αστείο καπάκι. Φαίνεται σαν να είναι από ζελέ. Αστείο, κορίτσια, κοιτάξτε, έχω ένα μπουκάλι ζελεδάκι. Πλάκα έχει, έλα Μάικ. Ούψ. Έλα, δεν έχει μείνει σχεδόν τίποτα από το μπουκάλι μου. Είναι πιο νόστιμο από όσο νόμιζα. Τζέιν, προχώρα. Έλα, μικρή δειλή. Μόνο που κοιτάζω αυτό το μπουκάλι μου αρρωσταίνει. Έχω μια ιδέα. Θα φτιάξω ένα σμούδι για να μην υποφέρω για πολύ καιρό. Έχω ένα ποτήρι, μόνο λίγη ζέστη λείπει. Μη φοβάστε, τελείωσα. Το μόνο που μένει είναι να πιω. Δεν έχει καλύτερη γεύση και εξακολουθεί να είναι αηδία. Τι νόμιζες? Όλοι έχουν δοκιμάσει ήδη το ζελέ τους, το θέλω κι εγώ. Νόστιμο. Ιδέα. Θα φτιάξω νούντλ ζελέ με αυτή τη ρακέτα του τένις. Κοιτάξτε τι ωραίο. Έχω μέχρι και ξυλάκια για να φάω με ευχαρίστηση. Τρίμη αστεία. Για να δούμε. Τέλεια. Υπέροχη ιδέα. Ζελέ με τσίχλα, τι τύχη. Σούπερ. Μη μου πείτε ότι είναι ζελέ με σκυλοτροφή. Χάλια. Και το δικό μου είναι με τη μερέντα. Σούπερ, και ο Μάικ ήταν άτυχος. Ναι, πολύ αστείο. Ξεκινήστε. Είμαι έτοιμη. Wow, τι ομορφιά. Τέλειο. Αναρωτιέμαι πόσο μεγάλη φούσκα μπορώ να φτιάξω. Πλάκα έχει. Ιδέα. Τι θα κάνει? Τζέιν, ρίξε τσίχλα στο στόμα μου. Εντάξει, ακούγεται ωραίο. Άνοιξε το στόμα σου, το ρίχνω.
γλυκιά! Έχω τόση τσίχλα στο στόμα μου που δύσκολα μπορώ να τη μασίσω. Αλλά δεν πειράζει. Τώρα θα σας δείξω ένα θέαμα. Wow, Νικόλ, πω! Τι ωραία που ήταν! Ευχαριστώ, τώρα είναι η σειρά της Τζέιν. Ναι, λατρεύω τη μερέντα και το ζελέ με τέτοια γεύση είναι ακόμα καλύτερο. Κατέληξα σε κάτι ενδιαφέρον. Αν πάρω τοστάκια και αλείψω τη μερέντα, μπορώ να φτιάξω ένα τεράστιο σάντουιτς. Κρίμα που το τόστ τελείωσε τόσο γρήγορα. Λοιπόν, πάω να δοκιμάσω. Υπέροχο! Παρασύρθηκε. Δεν μπορώ να σταματήσω, είναι υπέροχο. Εντάξει, έλα, Μάικ. Εντάξει, πρέπει να το δοκιμάσω. Φοβρωμάει. Είναι αηδία. Wow! Πόσο απροσδόκητο! Ωραίο είναι! Μάικ, είσαι καλά? Είναι δικό μου! Μάικ, τρελάθηκες. Μπορούσες να δώσεις λίγο στο κουτάβι. Σε καμία περίπτωση! Είναι περίεργο, αλλά εντάξει. Τζένιφερ, Μελίσσα, σας έφεραν ένα δώρο. Ας το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα στο κουτί. Wow! Σας έφεραν σπιτάκια για κούκλες. Τι ωραία! Η Τζένιφερ έχει ένα ασημένιο και η Μελίσσα είναι χρυσό. Η καθεμία έχει από μια όμορφη κούκλα Μπάρμπι, για την οποία θα στολίσουν τα σπιτάκια. Πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι θα φτιάξουν. Πάμε! Θα δούμε ποιο σπιτάκι θα είναι καλύτερο. Έχω μια ιδέα. Θα χρειαστώ τη τσάντα μου με ασημένιες ράβδους. Θα στολίσω τη σκεπή με αυτά. Σούπερ! Πάμε! Εδώ θα βάλω ένα μπαλκόνι. Τι ομορφιά! Θέλω να βάλω κι άλλα μπαλκόνια. Έτσι. Έτοιμο! Τι κάνει η Μελίσσα? Εγώ θα στολίσω τη σκεπή με χρυσές παγέτες. Έτσι. Εδώ θα βάλω μια τσουλήθρα. Τι ωραίο! Λοιπόν, έχω κι άλλο χρυσό. Θα φτιάξω μια διαδρομή από χρυσό στην αυλή μου. Έτσι. Και εγώ θα φτιάξω διαδρομή, αλλά από ασημένιες πέτρες. Πολύ ωραία. Εδώ θα βάλω σεντριβάνι με χρυσή άμμο. Όχι, εδώ θα είναι το σεντριβάνι με ασημένια άμμο. Σταμάτα! Όχι, Μελίσσα, χαλάς τα πάντα, με ενοχλείς. Κοίτα, το σεντριβάνι έγινε δίχρωμο, ασημένιο και χρυσό. Καλύτερα έτσι. Η κούκλα μου έχει ασημένια άμαξα. Εσύ τι έχεις, Μελίσσα? Wow! Η Μπάρμπι μου έχει χρυσό αυτοκίνητο. Ταιριάζει τέλεια. Πρέπει να βάλω φράχτη. Ο δικός μου θα είναι χρυσός. Και ο δικός μου θα είναι ασημένιος. Σίγουρα θα είναι πιο όμορφος και πολυτελής. Θα το δεις. Έγινε ακριβώς όπως το φανταζόμουν. Έχω μια ιδέα. Θα βάλω φανάρια εδώ και εδώ. Και εδώ. Τέλεια ιδέα να φωτίσουμε τη χρυσή διαδρομή με χρυσά φανάρια. Θα βάλω και μια πολυθρόνα. Ωραία. Είναι τέλειο. Εδώ θα βάλω φοίνικες και εδώ ένα χρυσό ράφι. Θα βάλω πίτσα και κοκακόλα. Η κούκλα μου θα μπορεί να ξεκουράζεται εδώ τις λιόδωστες μέρες. Σούπερ! Ναι. Φέρε μου το κουδούνι, είναι η σειρά μου. Εδώ θα βάλω μια ομπρέλα παραλίας, ξαπλώστρα τραπέζι και δίσκο με λιχουδιές.
Η κούκλα μου λατρεύει να κάνει ηλιοθεραπεία. Εδώ θα απολαμβάνει τις ζεστές μέρες. Τι ομορφιά! Σούπερ! Η δική μου κούκλα θέλει να κατέβει στην τζουλήθρα. Πάμε! Και η δικιά μου. Ωραία διασκέδαση. Τι θα κάνει τώρα η Τζένιφερ? Τι σκέφτηκε? Τώρα χρειάζομαι κρεβάτι. Σούπερ! Αυτό το ασημένιο κρεβάτι ταιριάζει τέλεια στο δεύτερο όροφο. Θέλω να φτιάξω υπνοδωμάτιο για την κούκλα μου. Δεν ξεχνάω το ουρανό πάνω από το κρεβάτι και εδώ θα κρυμάσω ένα πίνακα από παγιέτες. Πρέπει να βάλω τραπεζάκι για μακιγιάζ και πολυθρόνα. Εκεί η κούκλα μου θα βάφεται. Θα προσθέσω ρόμπα, φυτά και χαριτωμένα ασημένια παντοφλάκια. Τώρα η κούκλα μου έχει το δικό της υπνοδωμάτιο. Σιγά τώρα. Η δική μου κούκλα θα έχει υπνοδωμάτιο, αλλά πολύ καλύτερο. Μου έφεραν ήδη το χρυσό κρεβάτι. Θα έχει χρυσό ουρανό πάνω από το κρεβάτι και θα βάλω πολλά λαμπερά μαξιλάρια. Και εδώ θα βάλω μια ντουλάπα. Η κούκλα μου είναι μεγάλη μόδισσα. Πάντα έχει όμορφα φορέματα και τα καλύτερα αξεσουάρ. Εδώ θα μπορεί να ντύνεται. Θα κρυμάσω και τα πορτρέτα της εδώ. Μπάρμπι, κοίτα την καινούρια σου κρεβατοκάμερα. Μπες μέσα. Της αρέσει. Το ήξερα πως η κούκλα μου θα εκτιμήσει το τραπέζι για μακιγιάζ που της έβαλα. Τι λες τώρα? Αυτό δεν συγκρίνεται με το χρυσό και την πολυτέλεια. Πρέπει να παραγγείλω καινούρια φόρεμα για την κούκλα μου. Θα διαλέξω το πιο λαμπερό φόρεμα. Σούπερ, αυτό το ασημί είναι τέλειο. Λοιπόν, στον δεύτερο όροφο θα φτιάξω ντουλάπα για την κούκλα. Ορίστε, δοκίμασε όλα. Για δείξε μας τα ρούχα σου. Είναι η καινούρια ασημένια ρούχα από Dior. Ωραία συλλογή. Πω, είναι ολόκληρο σαλόνι της ομορφιάς. Τέλεια. Σου πάει πολύ, γλυκιά μου. Μπράβο σου. Η δική μου η Μπάρμπι θα έχει στον πρώτο όροφο ένα πραγματικό κομμωτήριο. Εδώ θα βάλω άμαξα, αλλά όχι οποιαδήποτε. Είναι φτιαγμένη σαν τραπέζι μακιγιάζ. Έχει μακιγιάζ για κάθε γούστο και κάθε διάθεση. Εδώ θα βάλω κάψουλα για χτενίσματα και εδώ το τηλεκοντρόλ. Θα βάλω και πόντιο με καρέκλα. Θα πάρω λίγη χρυσή σκόνη, λάμπει τόσο όμορφα. Θα βάλω λίγο εδώ. Τέλεια! Εδώ θα βάλω τραπεζάκι. Όχι, χάλασα το μανικιούρ μου. Πρέπει επειγόντως να βάψω τον ήχη μου. Πάμε γρήγορα, διορθώστε το. Λοιπόν. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Μένει μόνο να στεγνώσει. Περιμένουμε. Έτοιμο. Τώρα το μανικιούρ μου είναι πάλι τέλειο. Συνεχίζω. Η κούκλα μου πρέπει οπωσδήποτε να έχει δικό της τραπέζι για μανικιούρ. Τέλεια, όλα έτοιμα, γλυκιά μου. Κοίτα τι έφτιαξα για σένα. Μπορείς να διαλέξεις όποιο χτενίσμα θες και να το κάνεις σε λίγα δευτερόλεπτα. Τι ωραίο. Σούπερ. Είσαι πανέμορφη, μπράβο σου. Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Τζένιφερ, σβήστο. Εντάξει, θα φτιάξω στην κούκλα μου δικό της δωμάτιο καραόκε. Θα βάλω μικρόφωνα, εδώ θα είναι η καρέκλα. Χρειάζομαι μεγάλα ηχεία. Εδώ και η σκηνή. Και εδώ το μηχάνημα με τα αναψυκτικά. Η κούκλα μου είναι pop star, λατρεύει να τραγουδάει. Εδώ είναι πολύ ωραία.
Δώσε! Ναι! Μπράβο σου! Σούπερ! Γιατί το έκανες αυτό? Η κούκλα μου στον τελευταίο όροφο θα έχει σινεμά. Η δυνατή μουσική σας θα μας ενοχλεί. Εδώ θα βάλω μηχάνημα για popcorn. Και εδώ μαλακές καρέκλες. Εδώ είναι. Λοιπόν, εδώ θα βάλω τεράστια οθόνη σε όλο τον τοίχο. Η κούκλα μου θα βλέπει εδώ τα αγαπημένα της σοου. Σούπερ! Τι κάνετε εδώ? Ήρθα στο σπίτι σας με δώρο. Η κούκλα μου λατρεύει τα δώρα. Τι σου έφερε η κούκλα της Τζένιφερ? Wow, χρυσό λαμπούμπου. Η Μπάρμπι μου λατρεύει τα λαμπούμπου. Ταιριάζει τέλεια στη διακόσμηση. Ας γίνουμε φίλες. Τα κορίτσια έφτιαξαν 2 υπέροχα σπιτάκια. Η Τζένιφερ ένα λαμπερό ασημένιο σπίτι. Όλα είναι τόσο όμορφα και φωτεινά. Και η Μελίσσα ένα πλούσιο και πολυτελές σπίτι. Χρυσό. Φτιαγμένο ολοκληρωτικά από χρυσό. Γράψε στα σχόλια ποιο σπίτι σου αρέσει πιο πολύ. Το χρυσό ή το ασίμι? Θέλουμε να μάθουμε. Τα λέμε. Τι να θέλει το μωράκι μας? Γεια, θέλω τηγανιτές πατάτες. Θα μου τις μαγειρέψετε? Περιμένω τις επιλογές σας. Φυσικά, αυτό είναι το αγαπημένο μου πιάτο. Παραγγέλνω συνεχώς πατάτες από τα McDonald's, όμως έχω ήδη έτοιμες κατεψυγμένες. Ανοίγω τη συσκευασία. Όχι, συγγνώμη γιαγιά. Θα τα μαζέψω όλα αμέσως. Ορίστε, πολύ καλύτερα. Ρόξι, πρέπει να είσαι πιο προσεκτική. Καταλαβαίνω, γιαγιάκα. Πού σταμάτησα? Σωστά. Χρειάζομαι ένα τηγάνι. Η τελευταία μου εμπειρία από το τηγάνι ήταν ανεπιτυχής. Έπρεπε να ξαναφτιάξω όλη την κουζίνα. Σωστά. Μπορώ να φτιάξω τηγανιτές πατάτες ακόμα και σε μία τοστιέρα. Με αυτόν τον τρόπο σίγουρα όλα θα γίνουν με ασφάλεια. Απλά πρέπει να περιμένουμε λιγάκι. Αυτό το κορίτσι και γιατί δεν θα ευευρέσει. Εντάξει, για αρχή θα πρέπει να ξεφλουδίσω τις πατάτες. Ας απαλλαγούμε από αυτή τη φλούδα. Και τώρα παίρνουμε ένα ειδικό μηχάνημα για το τρίψιμο πατάτας σε πολύ λεπτά στρώματα. Πολύ ωραία. Τοποθετούμε μερικά κομμάτια μαζί και τα τυλίγουμε σε ρολό. Και τώρα τα περνάμε σε καλαμάκια. Έτοιμο. Παραμένει μόνο να τα τηγανίσουμε σε ζεστό λαδάκι. Τα βουτάμε μέσα. Και περιμένουμε μέχρι να χρυσαφίσουνε. Θέλουν λίγο ακόμα. Έτοιμα. Πού πήγε ο τρίφτης μου? Φέρτε τον πίσω. Ξεφλιπάστε τον τρίφτη για τη γιαγιά. Ορίστε πόσο γενναιόδωρος είστε. Είναι δικός μου ούτως ή άλλως. Τώρα τρίβω τις πατατούλες. Τι ωραία. Προσθέτω λίγο αλεύρι. Ένα αυγουλάκι. Και ανακατεύω όλα τα υλικά. Έτσι θα φτιάξουμε ζύμη πατάτας. Τώρα χρειάζομαι μια φόρμα. Θα πάρω τη φόρμα καρδούλες, γιατί όλο το φαγητό από τη γιαγιά είναι φτιαγμένο με αγάπη. Βάζουμε τη ζύμη πατάτα στη φόρμα. Έτσι φτιάχνουμε μερικές καρδουλίτσες. Αφαιρούμε και τις στέλνουμε αμέσως στο φούρνο. Ρόξι, φαίνεται ότι κάτι σου καίγεται. Ναι, έχεις δίκιο, γιαγιά. Πρέπει να τις βγάλω το συντομότερο δυνατόν. Όχι, όλες οι πατάτες μου κάηκαν. Τι ατυχία. Δεν μπορεί να φαγωθεί αυτό. Τι να κάνω? Το βρήκα. Θα χρησιμοποιήσω ψωμί. Μερικά κομματάκια αρκούν. Κόβω το ψωμί σε μικρά ορθογώνια. Και λίγο ακόμα. Πολύ ωραία και φτιάχνω λωρίδες. Τώρα τις ανακατεύω. Και τις τοποθετώ μέσα στη συσκευασία. Ωραία. Έτοιμο. Ελπίζω η Χλόη να μην καταλάβει ότι δεν είναι τηγανιτές πατάτες. Και θα προσθέσω λίγο σιρόπι φράουλας αντί για κέτσαπ. Είναι πολύ νόστιμο. Βάζουμε και λίγα πασπαλίσματα. Γιαγιά, κοίτα τι έφτιαξα. Δεν είναι ιδιοφυές. Ναι, Ρόξι, πολύ ωραία ιδέα.
Δικές μου τηγανιτές πατάτες είναι έτοιμες. Τις μεταφέρω σε ένα πιάτο. Πολύ ωραία. Και σχεδιάζω μια καρδιά με κέτσαπ. Μα τι ομορφιά! Πήρατε την κέτσαπ μου! Δώστε την πίσω! Δεν πρόκειται, εσείς μου πήρατε τον τρίφτη. Περιχύνουμε τις πατάτες με κέτσαπ. Έτοιμο! Τώρα η Χλόη μπορεί να δοκιμάσει. Καλή σου όρεξη! Πόσες πατάτες! Θα ξεκινήσω με αυτές τις χαριτωμένες καρδουλίτσες. Για να τις δοκιμάσω. Είναι έτσι και έτσι. Τώρα θέλω να δοκιμάσω αυτές τις πατάτες σε σουβλάκια. Για να τις εκτιμήσω στη γεύση. Είναι τόσο τραγανές. Έξοχα. Πολύ νόστιμο. Και τι έχουμε εδώ? Πατάτες McDonald's. Όχι. Αυτό δεν είναι καν πατάτες. Είναι ψωμί με σιρόπι φράουλας και νέρτς. Νόστιμο. Μου αρέσει. Ρόξι, κερδίζεις. Ναι, η πρώτη νίκη είναι δικιά μου. Γιαγιά, σε ευχαριστώ για την υποστήριξη. Και τώρα θέλω ένα κοκτέιλ. Θα μου το φτιάξετε? Είμαι βέβαιο ότι μπορείτε να το κάνετε. Ξεκινήστε αμέσως. Ρόξι, θέλεις να σου δείξω ένα κόλπο? Δες πως ένα ολόκληρο καλάθι φρούτων και μούρων θα κοπεί αμέσως. Έτοιμοι? Βουάλα! Λειτουργήσε! Τέλεια! Μα πώς έγινε αυτό? Ναι, είμαι η μάγισσά σου. Και τώρα παίρνουμε ένα στιγμιαίο σπρέι κατάψυξης. Ψεκάζουμε. Όχι στο πρόσωπό μας. Τα γυαλάκια μου πάγωσαν, δεν βλέπω τίποτα. Ξεφύστε εδώ, βοηθήστε με παρακαλώ. Ή μήπως είναι η Ρόξι αυτή? Ποιος είναι εκεί? Είναι ο σεφ, ζητώ συγγνώμη. Δεν θα το ξανακάνω. Ναι, λοιπόν, κατευθύνω προς τη σωστή κατεύθυνση αυτή τη φορά και πατάω. Τα φρουτάκια μου καταψύχονται. Τώρα παίρνω ένα ποτήρι. Βάζω έναν τρίφτη από πάνω και τρίβω τα φρούτα και τα μούρα. Είναι κατεψυγμένα και η διαδικασία γίνεται πολύ γρήγορα. Υπέροχα. Και τώρα προσθέτουμε λίγο νερό. Περιχύνουμε. Πολύ καλά. Και δημιουργήθηκε ένας πραγματικός πάγος φρούτων. Της Χλόη θα της αρέσει πολύ. Σεφ, τι κάνετε εκεί? Εγώ είχα μια απίστευτη ιδέα. Και γι' αυτό μου χρειάζεται ένα shaker. Ρίχνω τις τσιχλίτσες μου μέσα σε αυτό. Τσίχλες? Και πώς θα φτιάξεις από αυτές ένα κοκτέιλ? Για να δοκιμάσω. Το σαγονάκι μου έσπασε. Όχι, ακόμα και η μασέλα μου βγήκε. Βγάζουμε την τσίχλα και βάζουμε τη μασέλα πίσω. Πολύ ωραία, το χαμόγελο είναι στη θέση του. Αυτό είναι το πιο αστείο πράγμα που έχω δει ποτέ. Η τσίχλα όμως δεν είναι το μόνο συστατικό. Θα πρέπει να ρίξω μπόλικο σιρόπι με γεύση βατόμουρου. Και λίγο γύρι αργύρου. Θα δώσει μια απίστευτη λάμψη. Γεμίζουμε με πάγο. Και ρίχνουμε νερό. Τώρα απομένει να αναμειχθούν τα υλικά μου. Αυτό θα γίνει με το σωστό κούνημα το shaker. Ανοίγουμε. Το άρωμα είναι υπέροχο. Τώρα περιχύνουμε. Και απομένει να διακοσμήσουμε με μια ομπρελίτσα και ένα καλαμάκι. Έτοιμο. Μπράβο σεφ, πάρα πολύ καλά. Ρίχνουμε μερικά ζελεδάκια στο μπλέντερ. Και θα προσθέσω και κάτι ακόμα, Sprite. Μπορούμε και λίγο παραπάνω. Τέλεια. Τώρα ενεργοποιούμε. Όχι, ξέχασα το καπάκι. Καλά, εντάξει. Ελπίζω να γίνει και πάλι νόστιμο. Και βρήκα ένα ποτηράκι με τη μορφή αρκούδας. Θα ρίξω το κοκτέιλ μου μέσα σε αυτό. Αμέσως. Κοιτάξτε πόσο ωραίο βγαίνει. Και βάζουμε το καλαμάκι. Έτοιμο. Χλόη, ώρα για τη δοκιμή. Καλή όρεξη. Wow, όλα φαίνονται τόσο ενδιαφέροντα. Θέλω να ξεκινήσω με αυτό το χαριτωμένο ποτήρι αρκούδας. Για να δοκιμάσω. Είναι πολύ νόστιμο. Και τώρα θέλω να δοκιμάσω το χρωματιστό κοκτέιλ. Για να δούμε τι γεύση έχει. Πολύ καλή. Μου αρέσει.
Ωραίο! Και τι έχουμε εδώ? Wow, αυτό είναι σωστό κοκτέιλ! Πόσο πολύ! Και λάμπει τόσο ωραία! Πρέπει να το δοκιμάσω! Είναι τέλειο! Δεν ξέρω καν ποιο να διαλέξω! Όλοι κερδίσατε! Σας αγαπώ! Τι καλά! Αδελφούλα, ευχαριστούμε! Ευχαριστούμε πολύ!